Κύριε Παφίλη, σε πρόσφατη συνέντευξή σας είπατε ότι από το 2010 και μετά η μία κυβέρνηση είναι χειρότερη από την άλλη και ότι αυτά που τάζουν τα έχει φάει ο πληθωρισμός. Αυτό που τάζει η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ πια είναι ένα μικρό παράδειγμα. 950 κατώτατος μισθός ευρώ σε βάθος τετραετίας η Νέα Δημοκρατία, άμεση αύξηση ο ΣΥΡΙΖΑ με την αριθμική έως το τέλος. Εσείς, τη λουβά του κουκουέ και όλα αυτά κοστολογημένα. Εσείς μιλάτε για ανάσα ανακούφισης, μιλάτε για αξιοπρεπή μισθό, για να καλύψει τις ανάγκες. Δεν πρέπει ο κόσμος να ξέρει γιατί μισθό, δεδομένου ότι και κοστολογημένο της επισήμανσης του κ. Στουρνάρα ότι ο δημοσιονομικός χώρος είναι μικρός για όλες αυτές τις εξαγγελίες. Αυτό να το ρωτήσετε στους άλλους που τάζουν, ενώ έχουν αναλάβει υποχρεώσεις ήδη, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως είναι το Σύμφωνο Σταθερότητας, όπως είναι η Πράσινη Μετάβαση, όπως είναι η ανάπτυξη, με ποιους όρους θα πάει. Εμείς λοιπόν λέμε ότι καταρχήν αυτά που τάζουν, όπως λένε και με την παροιμία, το τάξιμο δεν χαλάει, χαλάει το δόσιμο. Και αυτό το έχουμε δει 100 φορές. Λέω πολλές φορές για να μην είμαι υπερβολικός. Και έχουμε δει ότι και αυτά που λένε, μιλάμε για μισθούς στο επίπεδο του 11. Εμείς λοιπόν λέμε, καταρχήν πρώτον, ότι πρέπει να καταργηθεί ο νόμος Βρούτσι, που έγινε Βρούτσι Αχτσόγλου. Που ουσιαστικά τις αυξήσεις τις καθορίζει ο Υπουργός κάθε φορά. Και να γίνουν ελεύθερες διαπραγματεύσεις που θα ξεκινήσουν από ένα κατώτατο, ας το πούμε, 850, θα δοθούν οι τριετίες που είναι το κρίσιμο, γιατί οι τριετίες αυξάνουν και φυσικά θα αυξάνονται συνέχεια με βάση αυτά που ζητάνε οι εργαζόμενοι. Μάλιστα. Και κλείνω, δευτερόλεπτο. Θα το έχω τελειώσει. Και επομένως λέμε στον ελληνικό λαό ότι για να μπορέσει να κερδίσει πρέπει να αγωνιστεί στην πρώτη γραμμή. Δεν θα του χαρίσουν τίποτα. Έχουν τέτοιες δεσμεύσεις που θα είναι χειρότερη και η επόμενη κυβέρνηση, όποια και να είναι. Τέλειωσα. Το ΚΚΕ είναι ένα κόμμα το οποίο παραδοσιακά κράτησε αποστάσεις από τα social media και το επικοινωνιακό παιχνίδι το οποίο γενικώς παίζεται στα μέσα ενημέρωσης. Φέτος για πρώτη φορά βλέπουμε ατάκες του Γενικού Γραμματέα να γίνονται viral. Ειδικά αυτό το «αυτοί είστε» είναι η ατάκα της χρονιάς η οποία κυριαρχεί στο διαδίκτυο, η ατάκα αυτών των εκλογών. Έχετε αλλάξει πλέον τον τρόπο που απευθύνεστε στην κοινωνία, τον έχετε εξυγχρονίσει και παίζετε κι εσείς επίσης όρις με τους άλλους στο παιχνίδι το επικοινωνιακό? Θα κάνω ένα σχόλιο δευτερολέπτων για αυτά που άκουσα και μου πέσαν και τα μισά μαλλιά όσα έχω δηλαδή. Ωραία. Ποιος κυβερνάει? Τα ίδια έκαναν και οι δύο. Και για την παιδεία και για την πανεπιστήμιο κλπ. Και για την πανεπιστημιακή αστυνομία, οι φοιτητές εμπόδισαν την εφαρμογή τους όπως τουλάχιστον σχεδιαζόταν. Και αυτό ήταν αποτέλεσμα το ότι ισχυροποιήθηκε το φοιτητικό κίνημα, γιατί η πανσπουδαστική βρήκε πρώτη δύναμη. Και πέρσι και φέτος. Και άρχισε το φοιτητικό κίνημα να είναι οργανωμένο πλέον και να παλεύει με συγκεκριμένους στόχους. Και φυσικά ανταμυθήκαμε, για να το πω έτσι. Δεύτερον, για την επικοινωνία. Ακούστε, κύριε Κουβαρά, εμείς επικοινωνία έχουμε όχι προεκλογική, όλα τα χρόνια. Και κυρίως πέρα από τη Βουλή και τα κανάλια, κυρίως την έχουμε σε άμεση επαφή με τον κόσμο. Εργοστάσια, χώροι δουλειάς, παντού, γειτονιές. Το ΚΚΕ είναι πάντα παρόν και το γνωρίζει ο κόσμος. Το ότι πετυχαίνουμε και αυτά που λέτε είναι θετικό. Δεν είναι τίποτα παράξενο. Ίσα-ίσα μάλιστα εκφράζει, αν θέλετε, και αυτό που πιστεύει και ο λαός. Το «αυτοί είστε». Οι υπόλοιποι. Μάλιστα. Και το ΚΚΕ είναι ξεχωριστό, γι' αυτό και πρέπει να είναι και δυνατό. Εγώ θα ήθελα να συνεχίσουμε από εκεί που μείναμε με την κυρία Ξενογιαννακοπούλου και θα ήθελα την θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος για αυτό το. Εγώ θα επιμείνω. Είναι θέμα ερμηνείας, είναι θέμα. Θεωρώ ότι σήμερα ο αρχηγός της εξωματικής αντιπολίτευσης άφησε ανοιχτό θέμα συζήτησης. Παράθυρο, εγώ το συνεχίζω να το ονομάζω. Ποια είναι η θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος? Έχει πει βέβαια το Κομμουνιστικό Κόμμα ότι είναι κατά της κυβέρνησης ανοχής, δεν συνεργάζεται. Πώς το βλέπει αυτό την τελευταία κίνηση του κυρίου Τσίπρα? Δεν υπάρχει κυβέρνηση ειδικού σκοπού. Δηλαδή, τι θα κάνει η κυβέρνηση αυτή? Θα εξετάζει μόνο τα σκάνδαλα και θα αφήσει την οικονομία, θα αφήσει την εξωτερική πολιτική και άλλα? Όχι. Θα τα χειριστεί. Επομένως, είναι να επαναλάβω μούφα, που λέει και ο γραμματέας του κομμάτος μας. Ωστόσο, όμως, είναι και υποκρισία. Κυριολεκτικά υποκρισία, γιατί η πρόταση γίνεται για λόγους πολιτικού παιχνιδιού και όχι για λόγους ουσίας. Γιατί είπα προηγούμενα με τις υποκλοπές που δεν απάντησε κανένας, έχουν ψηφίσει όλους τους νόμους
και τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επιτρέπουν οι πάντες να παρακολουθούν τα πάντα και τώρα κάνουν την Ελλάδα περιστερά. Και οι τρεις τα έχουν ψηφίσει, μόνο εμείς ήμασταν αντίθετοι. Δεύτερον, για τη δικαιοσύνη και για άλλα πράγματα, εμείς το Σύνταγμα προτείναμε να τροποποιηθεί και η δικαιοσύνη να εκλέγεται, να ορίζεται τέλος πάντων από ένα ευρύτερο σώμα. Το αρνήθηκαν όλοι. Δεύτερο θέμα, προτείναμε να καταργηθεί ο νόμος περί ευθύνης υπουργών και οι υπουργοί να πηγαίνουν κατευθείαν στην κανονική δικαιοσύνη. Το αρνήθηκαν όλοι και επομένως ο κόσμος μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του για τα πολιτικά παιχνίδια που παίζονται. Γιατί, θέλω να μου εξηγήσετε κάτι, γιατί λέει διαρκώς ο κύριος Κουτσούμπας ότι ο κύριος Τσίπρας ξύνεται στην γλίτσα του Τσοπάνη. Δηλαδή, τι είναι αυτό που σας ενοχλεί τόσο πολύ από το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ απευθύνεται στο χώρο σας για το σχηματισμό μιας λεγόμενης προοδευτικής κυβέρνησης? Δεν είναι λογικό ένα αριστερό κόμμα όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ να απευθύνεται και προς το ΚΚΕ? Γιατί ξύνεται στην κλίτα του Τσοπάνη? Όπως λέει ότι είναι. Εγώ δεν ξέρω κανένα αριστερό κόμμα που να είναι με το ΝΑΤΟ, να είναι με τους Αμερικάνους, που να εφαρμόζει πολιτική που έχει φτάσει στα ύψη μαζί και με τη Νέα Δημοκρατία. Νέα Δημοκρατία δεν την ξέρουμε βέβαια. Στα ύψη έχει φτάσει τα κέρδη, απίστευτα κέρδη, και οι εργαζόμενοι ζουν όπως ζουν. Αυτό δεν είναι αριστερά. Αυτό είναι κάτι άλλο. Σοσιαλδημοκρατία και πέρα. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, γιατί λέμε ξύνεται? Διότι τελευταία, και ανήθηκα πολλές φορές και το λέω με όλη τη συνέστηση του τι λέω, ο κύριος Τσίπρας ειδικά και άλλα στελέχη απευθύνεται στο ΚΚΕ με ένα προσβλητικό τρόπο. Δηλαδή, δεν το σέβεται. Και του λέει τι παπάγος του Πλαστήρας. Ότι έχουμε αυτό το δίλημα, αν και αυτό επιβεβαιώθηκε. Γιατί ο Πλαστήρας ήταν αυτός που εκτέλεσε τον Μπελογιάννη, παραδείγματος χάρη, εκείνη την περίοδο. Όχι ότι ο παπάγος ήταν αθώος. Λοιπόν, επομένως τα δύο, και το είπε και ο Παπανδρέου ο Γιώργος αυτό. Όταν πήγε με τον παπάγο για να βγει βουλευτής. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει την αγωνία που έχει προσπαθώντας να συγκρατήσει τους ψηφοφόρους του. Μάλιστα. Και λέω λοιπόν. Επειδή το ερώτημα είναι άλλο, ποιο είναι το δίλημα των εκλογών? Το δίλημα των εκλογών θα το πω σε 10 δευτερόλεπτα. Ναι, είναι. Το. Και απευθύνομαι στον κόσμο που μας βλέπει. Αν θα συνεχίσουμε με αυτή την πολιτική που εφάρμασαν όλα τα κόμματα και που κάθε κυβέρνηση είναι χειρότερη από την προηγούμενη, λοιπόν, ή με πολύ δυνατό κουκουέ θα περάσουμε στην αντεπίθεση για τα λαϊκά δικαιώματα. Λοιπόν. Κύριε Παφίλη, οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ανεβασμένο το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας, ότι θα πάρει ένα καλό ποσοστό, ένα πολύ καλό ποσοστό κάποιες δημοσκοπήσεις την ερχόμενη Κυριακή. Μήπως τελικά ήρθε η ώρα ή έρχεται η ώρα το Κομμουνιστικό Κόμμα να σκεφτεί το ενδεχόμενο συμμετοχή σε κάποιο κυβερνητικό σχήμα ή με έναν τρόπο, εν πάση περιπτώσει, συμμετοχή του σε κυβερνητικό σχήμα? Γιατί οι επικριτές σας λένε ότι καλή είναι η κριτική, αλλά είναι πολύ εύκολο όταν είσαι έξω από το χώρο. Καταρχήν δεν είμαστε έξω από το χώρο. Είμαστε στο χώρο τον καθημερινό όταν οι άλλοι δεν κάνουν τίποτα. Δηλαδή στο χώρο με το λαό να παλέψει να βελτιώσει τη θέση του. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, έχουμε πρόταση κυβερνητική. Το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι πανέτοιμο όταν ο λαός το αποφασίσει να είναι πρωταγωνιστής σε μια λαϊκή κυβέρνηση. Να μπούμε πού, σε ποια κυβέρνηση δηλαδή? Ειλικρινά, δηλαδή είναι σαν να νομιμοποιούμε αυτή την κόλαση που ζει ο ελληνικός λαός και άλλοι λαοί στον κόσμο. Και φυσικά αυτό δεν πρόκειται να το κάνουμε. Θα ήταν προδοσία στα συμφέροντα του λαού. Και επειδή έχω ακόμα 30 δευτερόλεπτα, θέλω να επαναλάβω. Η επόμενη μέρα των εκλογών, όποιος και να βγει, έχει δεσμεύσεις. Και οι δεσμεύσεις είναι αντιλαϊκές. Έχει νέα μνημόνια. Και πολύ πιο σκληρά, σας είπα ήδη, για το Ταμείο Ανάκαμψης που συμφωνούν όλοι. Ποιος θα το πληρώσει το Ταμείο Ανάκαμψης? Δανεικά δεν είναι? Ο ελληνικός λαός. 95% της φορολογίας το πληρώνουν οι μισθωτοί. Βλέπω το 0,30. Ναι, 0,1, ναι, τελειώνεται όμως. Οι μισθωτοί το πληρώνουν και αυτοί που έχουν το 53%, μιλάω για 150 εταιρείες. Λοιπόν, κύριε Παφίλη, δεν γίνεται όμως, γιατί κάνετε διαρκή υπέρβαση του χρόνου. Δεν είναι σωστό για τους άλλους. Κύριος Παφίλης έχει 2 λεπτά τώρα για να κάνει την παρέμβασή του. Είναι 2-1 που λέμε. Θέλουμε να απευθυνθούμε σε αυτούς που μας βλέπουν και σε αυτούς που θα μας δουν αργότερα. Και να τους πούμε ότι πρέπει να κρίνουν σε αυτές τις εκλογές από την ίδια τους τη ζωή. Με τα εξής ερωτήματα. Πρώτο ερώτημα. Ποιος φταίει που είναι σε αυτή την άσχημη κατάσταση? Και δεν πιστεύω να κανένας να μιλάει για παραδείσους. Ποιος? Υπάρχουν συγκεκριμένες κυβερνήσεις. Η μία μετά την άλλη. Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία. Ή Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία. Πρώτο κριτήριο. Θα τους συγχωρήσει? Θα τους ξαναψηφίσει? Δεύτερο ερώτημα.
Ποιος ήταν στο πλάι τους όλο αυτό το διάστημα κόντρα στο ρεύμα, υπερασπίζοντας τα συμφέροντά τους και που οι αγώνες που έγιναν είχαν αποτέλεσμα. Αυτό ήταν το ΚΚΕ. Δεν μπορεί να μην το αναγνωρίζει ο ελληνικός λαός. 39% λένε το πιο αξιόπιστο κόμμα, 23% δυνητικά. Επομένως, όταν θα πάει στην κάλπη να σκεφτεί την επόμενη μέρα, όποια κυβέρνηση και να βγει, και θα μπορούσε να γίνει και από τώρα. Έχει κοινό πρόγραμμα. Και το πρόγραμμα σημαδεύει τα λαϊκά συμφέροντα και δίνει και νέα προνόμια στους μεγάλους. Ποιος λοιπόν θα είναι αντιπολίτευση? Το ΠΑΣΟΚ και είναι ο ΣΥΡΙΖΑ που ψήφισε το 50% των νόμων της Νέας Δημοκρατίας. Το ΠΑΣΟΚ που ψήφισε το 70% ή η Νέα Δημοκρατία που έκανε το ίδιο επικυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Αν είναι, λέω, τα σενάρια τέτοια. Επομένως χρειάζεται ένα δυνατό κουκουέ να παλέψει κατά αυτής της πολιτικής, να υπερασπίσει τους εργαζόμενους, να πάρουν ανάσα και ένα μεγάλο ποσοστό του ΚΚΕ, θα απελευθερώσει δυνάμεις και θα δώσει θάρρος και ελπίδα στο λαό. Εμείς δεν υποτασσόμαστε, ούτε υποταχτήκαμε, είμαστε κολλημένοι, όπως είπαν, στα λαϊκά συμφέροντα. Και οι άλλοι είναι κολλητοί με τα μεγάλα συμφέροντα. Αυτοί είμαστε λοιπόν.